Μάλιστα, εσείς. Εντάξει, θέλω να πω λίγο για το κοινωνικό θέμα που ανέφερες. Δεν είναι 13 τα χρόνια, είναι ούτε καν 11, είναι 10 χρόνια. 11, 11, συγγνώμη, συγγνώμη. Ναι. 6 Δεκεμβρίου του 2008. Απλά ήθελα να πω, ας πούμε, και το είπα και στο φίλο στον Ζάχο, τον Τρούλιγκο, ότι σε αυτές τις περιπτώσεις την ιστορία πρέπει να τελειώνει ή ο πατέρας ή η μητέρα των κλειπώτων, ας πούμε. Ναι, εντάξει, πάμε σε εξωθεσμικά θέματα πάμε, ναι. Όχι, γιατί πρόσεξε, άλλο να είσαι σε άμυνα, όταν όμως αυτό το παιδάκι δεν είχε ούτε αεροβόλο στα χέρια, ούτε κάποιο όπλο, είπε κάτι γαλλικά, ποιος ξέρει τι είπε και τα λοιπά, και τον εκτελείσε ψυχρό. Εντάξει, απλά ξέρεις τι γίνεται στην Ελλάδα, έχουν καταργηθεί τα ισόβια. Δηλαδή όχι μόνο έναν, όσους και να φας, 5, 6, 10, 15, το πολύ μπορεί να κάνεις 15, 16 χρόνια μέσα. Πολλά έβαλες. Και πολλά έβαλα, ναι. Εδώ από ό,τι έχω μάθει, έχει βγει ο Σεχίδης και οι σαφανιστές της Παλίνης που κάνουν σαν εγκλήματα. Ο Δημητροκάλης και η Γκόμενα. Ωραία Γκόμενα ήταν εκείνη. Αυτήν ναι. Έβγαλε αμέσως ο Κούγιας, ο Δημητροκάλης και ο... Στον λέγανε είχε τους λόγους του, φαίνεται. Ο Κούγιας ήταν, ήταν καλός δικηγόρος, ρε παιδί μου. Εντάξει, δουλειά του ήταν, δεν μπορούμε να το κατηγορήσουμε. Ο Δημητροκάλης και ο άλλος, να πούμε, θυμάμαι το επιθετό του τώρα, να πω. Βγήκανε. Πρέπει να τον ερωτεύτηκε τον Κούγια, πώς τη λέγανε, η Μαργέτη. Του έξι γυλόπιτα, όμως και μετά το μετάνιωσε. Απλά ο Κούγια δεν μάθησε κάτι για τον Κούγια. Φίλε, ότι βγήκε και υποστήριξε τον άνθρωπο αυτό. Και ήταν λάθος του, γιατί και ο Κούγιας έχει παιδιά στην ηλικία. Και επειδή συνήθως τα παιδιά από πλούσιες οικογένειες παρασύρονται, για να μην τους πούνε φλόρους και κάνουν αυτά, λέει, θα μπορούσε σε θέση του παιδιού αυτού να ήταν και τα παιδιά. Συγγνώμη, συγγνώμη, δεν ξέρω τι είναι. Ο κύριος Κούγιας πήρε την υπόθεση ή έκανε απλά δήλωση. Την υπόθεση στην αρχή. Ναι. Μετά κάποια στιγμή, επειδή αυτό είπε ότι δεν ζητάω συγγνώμη, ήταν αμετανόητος, τον άφησε. Και χθες εμφανίστηκε σε όλες τις ειδήσεις, σε όλα τα κανάλια και τον υποστήριξε. Α, τον υποστήριξε ως, ως παρατηρητής των γεγονότος. Όχι μάλιστα, σαν. Ναι. Από κάτι, ότι ναι. Στην αρχή είχε πει ότι η σφαίρα λέει εξουστρακίστηκε, έκανε καραμπόλα λέει σε κάτι κολονάκι και διάφορες ιστορίες. Αυτά μόνο ο κόκκινος μπορεί να τα κάνει με το κουμπί, ρε φίλε. Δεν είναι. Και ότι η Ελέα ήταν θέλημα Θεού και κάτι σακλαμάρης, ας πούμε. Εντάξει, στην Ελλάδα για να γίνεις μεγάλος δικηγόρος πρέπει να είσαι, ας πούμε, μεγάλος ηθοποιός και θεατρίνος. Εντάξει, η δουλειά τους είναι, ρε φίλε, πάντως κατηγορήσουμε. Τέλος πάντων, πάμε παρακάτω. Ναι. Ένα τελευταίο θέλω να πω, επειδή μας ακούει και ένας κοινός γνωστός, να πούμε, ο φίλος σου, ο Αμυράς, να πούμε. Ο Αμυράς είναι ο αγαπημένος μου, πάω ξύπνη. Ναι. Αυτός επειδή νομίζει το λέμε, ρε παιδί μου, τσιγκούνι, καμιά φορά που κάνει ένα πάνι, θέλω να το πω, ρε παιδί μου, ότι ο Μάρης Λαμάς ήταν που είπε στον αέρα. Δεν ξέρω να το άκουσες και εσύ, ότι λέει ο Χρήστος λέει ήταν ο μοναδικός κουλουρτζής που δεν είχε κεράσει ποτέ τόσα χρόνια στην πλατεία στο τέλος ένα κουλούρι σε κάποια κοπέλα. Και για να το πάει μπαλός μετά είπε ότι είχε ανάγκη γιατί είχε γοητεία κτλ. Αυτός δεν έλεγε τσιγκούνι, γιατί νομίζω το λέω εγώ τσιγκούνι.